Γεια σας φίλες και φίλοι. Εδώ είμαστε και πάλι με ένα νέο podcast Ελλάδα 2 τελεία και παύλα, Γιώργος Αργυρίου. Και Ιώνας Ξυπολιάς. Πλησιάζουμε στις γιορτές, πλησιάζουμε στα Χριστούγεννα, αγάπη. Προσπαθούμε να αλλάξει το δικό μας τουλάχιστον το πνεύμα, έτσι, και η ψυχολογία. Έχουμε πάρει και τα λεφτά τώρα, εγώ πήρα και επιδότηση. Είμαι και αγρότης, εγώ ξέρεις. Είσαι και αγρότης. Κερνάω εγώ φέτος, να ξέρεις, έχω πάρει πολύ χρήμα. Θα πάω κι εγώ ένα χτυματάκι, το έχω στη Βεργίνα, να φυτέψω. Τι θα φυτέψεις? Θα δούμε, κάτι θα βρούμε. Τσία. Τσία. Ροδάκι να έχουν όλοι. Λοιπόν, τι έγινε φίλε? Λοιπόν, Έμαθα ότι είχαμε κάτι συναντήσεις εδώ στο Ναύπλιο. είχαμε συναντήσεις, ναι, ήταν απρόβλεπτες συναντήσεις. Στο Ναύπλιο βρέθηκε ο Αντώνης ο Σαμαράς, μαζί με καμιά 40 φίλους του. Είπαν, δεν μαζευόμαστε να πιούμε καφέ. Λοιπόν, πώς έτσι ξαφνικά, λέει, παιδιά, πήρε τηλέφωνα και λέει ελάτε. Από ό,τι τελικά καταφέραμε να μάθουμε, έγινε μια κινητοποίηση η οποία ήταν μικρής έκτασης. Και λέμε ήταν μικρής έκτασης γιατί με ανθρώπους που είναι δίπλα είναι μαζί με τον Αντώνη Σαμαρά. Μας είπαν στελέχη δηλαδή, ότι τι ήταν? ξαφνιάστηκαν, ναι. Τέος πρόεδροι νομαρχιακής του και τα λοιπά, στελέχη του δεν ήταν εκεί γιατί δεν είχαν ειδοποιηθεί. Συγγνώμη. Ήταν δηλαδή μια ομάδα ανθρώπων, αλλά έλειπαν από αυτή την πρόσκληση άλλοι, και άνθρωποι που έχουν διατελέσει με Αντώνη Σαμαρά σε θεσμικούς ρόλους τέλος πάντων. Ναι, νομίζω ότι ο Γιάννης Ομπόλος δεν ήταν αυτός εκεί. Ήταν όμως άλλος κόσμος. Ο Δημήτρης ο Καμπόσος ήταν, ναι. Ο Δημήτρης ο Καμπόσος δεν ήταν εκεί, όχι. Εγώ θα πηγαίνω δια της ατόπου απαγωγής, ξέρεις τώρα. Όχι, ήταν αυτός. Όχι. Άρα ήταν αυτός. Μην μου ζητάς ονόματα πολλά. Ήταν όμως αυτοδιοικητικοί που έκαναν αίσθηση. Θα σε ρωτάω εγώ να κάνω το δημοσιογράφο τώρα. Γιατί εσύ έχεις πληροφορίες. Ήταν άνθρωποι αυτή τη στιγμή στελέχη τα οποία έχουν ένα θεσμικό ρόλο στην τοπική αυτοδιοίκηση? Ναι, ήτανε. Στελέχη τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν ένα θεσμικό ρόλο στα κομματικά όργανα της Νέας Δημοκρατίας? Και τέτοιοι ήταν. Το πάμε καλά. Άμα αρχίσω σιγά σιγά και αφαιρώ και προσθέτω, θα βρω και ποιοι είναι, αλλά δεν τους αποκαλύπτουμε. Ο κόσμος να καταλάβει. Δεν αποκαλύψουμε ακόμα, γιατί για τον έναν από αυτούς που έχει και θεσμικό ρόλο στην αυτοδιοίκηση, ακούγεται ότι θα είναι υποψήφιος βουλευτής με τον Αντώνη Σαμαρά, εάν ο ίδιος αποφασίσει να κάνει τελικά το κόμμα. Βέβαια φαντάζομαι ότι είναι προάγγελος της κίνησής του μια τέτοια συνάντηση. Δηλαδή δεν τον έχω δει πολλές φορές να μαζεύεται 40 άτομα για που είναι γενικώς για την πολιτική κατάσταση και πώς επικρατεί. Βέβαια η συζήτηση πρέπει να πούμε ότι κύλησε σε χαλαρό επίπεδο. Σε χαλαρό επίπεδο. Ήταν μια ανάλυση της πολιτικής επικαιρότητας όπως έχει διαμορφωθεί, αλλά πολλές φορές ξέφυγε και ασχολήθηκαν οι συζητούντες και με κοινωνικά ζητήματα που έχουν προκύψει. Όπως τα αγροτικά, ας πούμε. Ο Αντώνης Σαμαράς βέβαια ήταν πολύ προσεκτικός και όταν κάπου προς το τέλος ήταν να το διαλύσουν και άρχισαν, ξέρεις, Αντώνη πότε θα γίνει και άιντε να τον φάμε Εντάξει, δεν μιλάμε τώρα. Τον κακό. Μίλες ονόματα. Λοιπόν, εκεί λοιπόν τους είπε δεν άνοιξε καθόλου χαρτιά. Ούτε θα δούμε, ας πούμε, ούτε να θα δούμε. Θα δούμε. Προχωράμε και βλέπουμε. Η συνάντηση που έγινε σε μαγαζί, σε ταβέρνα? Η συνάντηση ήταν πιο δημόσια, δεν γινόταν. Ήταν σε μια καφετέρια παραλιακή δίπλα στο Αραπάκου. Δηλαδή Καρακέντρο Ναύπλιο, έτσι. Ήταν κάτω από το σπίτι του. Ήταν κάτω ακριβώς από το σπίτι του. Στην Πρίκα. Ναι, την Πρίκα. Κάτω από τη Στέτης. Δεν περπάτησε και πολύ. Δεν χρειάστηκε να πάει και πολύ μακριά. Όχι. Άρα, πάντως το γεγονός δεν ότι... Δεν ξέρω και αν είναι στην καλύτερη των διαθέσεων αυτόν τον καιρό. Πώς το πω. Καλά, σίγουρα, εντάξει, δεν είναι και στα καλύτερα. Δηλαδή, εντάξει, είναι σαφώς επηρεασμένος από όσα του συνέβησαν σε προσωπικό βέβαια, δεν είναι εύκολο να χάσει το παιδί σου. Μάλλον αυτό το πράγμα όμως λογικά πρέπει να αποτελεί μια διεξοδική, σου αποσχολεί λίγο το μυαλό σε παίρνει. Ξέρεις τι, θα μπορούσα να το συνδέσω, μιας και είναι των ημερών και αυτό, και μάλιστα πολύ πρόσφατο, το μήνυμα που περνάει πλέον ανοιχτά η Μαρία Καριστιανού στα μέσα ενημέρωσης. Ότι είμαστε ένα μεγάλο κίνημα,
είμαι στην πρώτη σειρά των ονομάτων, το οποίο μπορεί να εξελιχθεί και σε ένα κόμμα. Ναι. Δηλαδή το σκεφτόμουν και αυτό, γιατί λέω, κοίτα να δεις τη δύναμη που μπορεί να έχει αυτή η γυναίκα, ας πούμε. Ίσως είναι και η διέξοδος για να μην μένει στο σπίτι και να σκέφτεται τον άδικο χαμό του παιδιού της, ας πούμε. Ναι, θα μπορούσα να το πω και κάτι αντίστοιχο, σίγουρα, έτσι. Σίγουρα για πολλούς μπορεί να είναι μια τέτοια διέξοδος. Απλά πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά που ακούμε στην καθημερινότητα αλλάζουν το πολιτικό τοπίο με τον πλέον εντυπωσιακό τρόπο. Από τη μία Τσίπρας, από την άλλη Καριστιανού, από την άλλη Σαμαράς, από την άλλη δεν ξέρουμε καν τι θα κάνουν οι Φάμελοι, οι άλλοι, ο Χαρίτσης. Πάντως ο Κασελάκης είπε μάλλον ότι το διαλύει το μαγαζί. Ναι, το κλείνει το μαγαζί. Ο Κασελάκης είναι ρεαλιστής, μου φαίνεται, σε ό,τι αφορά τον εαυτό του. Εντάξει, και καλά κάνει. Ναι, δεν έχει νόημα. Μακάρι να ήταν όλοι έτσι. Θα το διαλύσει. Εδώ στην Αργολίδα ποιους έχουμε με τον Κασελάκη? Πώς ξέρω. Έχω το Σπύρο τον Αντωνόπουλο. Ναι, που είναι πρόεδρος της πρόεδρος, μπράβο, ναι. Και έχουμε και τον Καρούζο, το δικηγόρο, που είναι και αυτός μαζί με τον Κασελάκη, έχουν παραμείνει. Βέβαια όλα δείχνουν από την άλλη, τώρα τα μπλέκουμε όλα και κάνουμε αχταρμά. Δεν πειράζει. Όλα καλύτερα να μην, γιατί αν μείνεις στο Σαμαρά θα αναγκαστείς να πεις και κανένα όνομα και δεν θέλεις. Θα ξαναγυρίσουμε στο Σαμαρά. Θα ξαναγυρίσουμε. Όλα δείχνουν λοιπόν ότι ο μεγάλος όγκος, ο μεγάλος αριθμός των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ θα κατευθυνθεί στο κόμμα του Τσίπρα μόλις αυτό ανακοινωθεί, τέλος πάντων, ναι. Λοιπόν, ιδρυθεί. Και εκεί πλέον εγώ θεωρώ δεδομένη τη μετακόμιση του Γιώργου Γαβρίλου στο νέο κόμμα Τσίπρα. Και εγώ έτσι πιστεύω. Αν θυμάμαι καλά, ο Γιώργος μπήκε με Τσίπρα. Κύλησε Κασελάκη. Ναι, έχει εκλεγεί με Τσίπρα. Ναι. Είναι δεδομένο. Ναι. Τώρα στην πορεία πέρασε Κασελάκης, βγήκε Φάμελος. Πρόλαβε, ναι, και την κοπάνισε στη σωστή στιγμή. Ναι. Διότι καμιά φορά στην πολιτική πρέπει να ξέρεις τι ώρα μπαίνεις. Αν θυμάσαι καλά, ο Γιώργος ήταν στο... Πώς λέμε στα δικά μας τα μέρη, στον ντάλε να φύγω να μείνω. Τελικά έμεινε με Φάμελο. Ναι, και ήταν εντυπωσιακό, ήταν, πώς το πούμε, πολύ βιτρίνα, πολύ μπροστά. Βέβαια. Με τον Κασελάκη. Πολύ μπροστά. Δηλαδή να θεωρείται δικός του άνθρωπος. Τον είχε φέρει και στην Αργολίδα. Αλλά και τώρα είναι το μεάρχης. Είχαν πάει στον Δρέπανο. Που είναι το μεάρχης. Που βάλανε και το σκυλάκι. Στα μανταρίνια. Στα μανταρίνια. Τα έχουμε. Μιας και το συζητάμε. Τώρα δανειστήκαμε το όνομα του Γιώργου Γαβρίλου. Για όλους έχουμε να πούμε, αλλά απλά τώρα περνάμε και ένα μήνυμα. Παιδιά, εμείς δεν ξεχνάμε. Τα έχουμε καταγράψει όλα όσα έχετε κάνει. Να ξέρετε. Και έχουμε και θα σας ακολουθούν. Και αρχείο καλό. Και θα σας ακολουθούν οι δραστηριότητες σας. Οι πρέπει να πούμε βέβαια πλέον, τώρα ξαγυρνάμε στο κεφάλαιο Σαμαράς, ότι εάν επαληθευτούν οι φήμες που υπάρχουν για κάθοδο ενός συγκεκριμένου πρωτοκλασσάτου στελέχους της αυτοδιοίκησης, για τον οποίο λέγονται ότι θα είναι σίγουρα υποψήφιος βουλευτής, τότε αλλάζουν εντελώς η κατανομή των εδρών. Ναι, αλλάζει. Διότι ο κύριος αυτός έχει από μόνος του μια αλφα πολιτική επιρροή στο σώμα των ψηφοφόρων. Της Νέας Δημοκρατίας όμως, έτσι, να το λέμε αυτό. Της Νέας Δημοκρατίας, ναι. Συν του ότι ο Σαμαράς παραδοσιακά εδώ στην Αργολίδα έχει ένα μεγάλο κομμάτι ψηφοφόρων που αγγίζει το 10%, και αυτό σίγουρα με ένα πολύ καλό υποψήφιο θα αλλάξει εντελώς. Δηλαδή εκεί ο Γιώργος Γαβρίλος θα πρέπει να κάνει πολλά πράγματα για να κερδίσει και κυρίως θα χρειαστεί την απόλυτη ομοψυχία, ομοφωνία στις κινήσεις του νέου κόμματος. Να μην υπάρχει ΣΥΡΙΖΑ, να μην υπάρχει ο ένας, να μην υπάρχει ο άλλος. Κοίτα, αυτή τη στιγμή δείχνουν τα πράγματα με τα παλαιότερα ποσοστά ότι η ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ στην Αργολίδα είναι στα ίσα. Ναι. Πρόσεξε. Με τα ποσοστά των εκλογών, έτσι. Ναι. Που σημαίνει ότι μοιράζονται οι έδρες. Όμως, αν παραμείνει αυτός η μεγάλη διάσπαση που υπάρχει στον χώρο της αριστεράς και όλοι τσιμπάνε από κάτι, ναι. Νομίζω ότι χάνεται η έδρα για τον Γιώργο τον Γαβρίλο, που εγώ πιστεύω στη δική του προσωπικότητα και όχι στο κόμμα το οποίο θα τον έχει μπροστά. Εκτός και αν
γίνει νωρίτερα η ίδρυση του κόμματος Τσίπρα και κατέβει πλέον σαν ένα συμπαγές κομμάτι υπό το Τσίπρα. Και εκεί όλα αλλάζουν πάλι ή όλα παίζονται, ας πούμε, εκεί ανοιχτά. πρέπει να πούμε ότι είχε ακουστεί και το όνομα του Παπαδημόπουλου, του Δημήτρη, να πηγαίνω-έρχεται μεταξύ Πασόκ και... Εγώ νόμιζα θα έλεγες μεταξύ Ορφανού και Κοστούρου, αλλά άλλο εννοείς. Όχι, άλλο εννοώ, δεν θέλω να τον πιάσω από εκεί, γιατί ξέρεις, τον ξέρω πολύ καιρό και δεν θέλω να... Οι άνθρωποι που έχω κάνει παρέα μαζί τους δεν θέλω να με εκνευρίζουν, καλά, να νιώθω άσχημα μαζί τους. Δεν είναι η ώρα να δούμε ποια πρόσωπα θα κατέβουν. Άλλωστε έχουμε μπροστά. Λοιπόν, έπαιξε το όνομά του. Το θυμάμαι. Ο Δημήτρης πάντα έχει μία, ξέρεις, στο σκεπτικό του να περάσει κάποια στιγμή στην κεντρική πολιτική σκηνή. Στην κεντρική πολιτική σκηνή. Δεν ξέρω αν μπορεί να διαλέξει το σωστό timing για αυτόν. Ίσως η συγκέντρωση του κεντροαριστερού χώρου υπό τον Τσίπρα θα είναι μια μεγάλη ομπρέλα για να μπουν από κάτω τέτοια στελέχη, ας πούμε, διάσπαρτα. Τέλος πάντων, θα δείξει. Γενικά, βέβαια, να ξέρεις ότι επειδή κανένας δεν μπορεί να προβλέψει με σαφήνεια, με ακρίβεια πότε θα γίνουν οι εκλογές, υπάρχει μια κινητικότητα, αρχίζει και φαίνεται κάποιο ενδιαφέρον. Ας πούμε, στη Νέα Δημοκρατία δεν ξέρω, θα είναι η Ελένη Παναγιωτοπούλου ξανά, ενώ η κυρία Κρίκου, η Σόνια, είναι δεδομένο ότι θα είναι μέσα στην πεντάδα. Από εκεί πέρα θα χρειαστεί και ένα... Χρειάζεται, κοίταξε να δεις, μην ξεχνάς ότι έχουμε και... Δεν το λέω για προσβλητικά, είναι και η ποσόστοση που επιβάλλει 2 στους 5 να είναι γυναίκες. Κακός βέβαια για μένα, αλλά τέλος πάντων. Και για μένα είναι προσβλητικό για τις γυναίκες. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Θα μπορούσε να είναι μόνο 5 γυναίκες, για παράδειγμα. Τι σημαίνει, ας πούμε, οι 2 στις 5, η 1 στις 5, έλα τράβατε με το ποδάρι να έρθει. Γιατί το δέχονται αυτό. Και δεν είπαν να το δεχτούν ούτε στην αυτοδιοίκηση που ισχύει. Τι κοροϊδίες είναι αυτές. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να θέλει μια γυναίκα να είναι υποψήφια και να της πει κάποιος όχι. Όχι βέβαια, έτσι. Απλά. Τώρα να πουλάμε πολιτική και να μαζεύουμε ψηφουλάκια ότι είμαστε υπέρ της μεταχείρισης. Ναι. Πάντως, για να κλείσουμε το θέμα, Σαμαρά, γιατί με αυτό ξεκινήσει και με αυτό θα κλείσουμε, πιστεύεις εσύ ότι από αυτή τη συνάντηση προκύπτει ας πούμε η συγκρότηση μιας ομάδας στην Αργολίδα ή ακόμη και ευρύτερα στην Πελοπόννησο που ξεκινάει σιγά σιγά? Ήτανε ζέσταμα, τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν μια χαλαρή προπόνηση, απλά επιβεβαιώνει αυτό που λέμε τόσο καιρό, ότι ο Σαμαράς έχει μαγιά στην Αργολίδα, όπως να το κάνουμε, γιατί ακούω πολλές, έλα μωρέ, ποιος Σαμαράς, τι έχει, δεν έχει, τι θα κάνει, γιατί δεν θα κάνει. Εγώ δεν ξέρω τι θα κάνει πανελλαδικά, δεν είμαι δημοσκοπική εταιρεία για να μπορώ να έχω μια τέτοια εικόνα. Γνωρίζω όμως στον τόπο μου τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Και αυτό που σίγουρα μπορεί να κάνει ο Αντώνης Σαμαράς είναι ότι θα κάνει ζημιά στη Νέα Δημοκρατία μεγάλη. Ναι. Γιατί έχει μαγιά. Θα σου πω και κάτι ακόμα για να κλείσουμε το κεφάλαιο οριστικά. Επειδή γίνεται μια ονοματολογία, επί πολιτικής άνοιξης, γυρνάμε πάρα πολλά χρόνια πίσω, αλλά είναι πράγματα που έχω βιώσει και άρα μπορώ να συζητάω πλέον για αυτά με πιο ηρεμία. Βέβαια. Όταν πήγε να κάνει το πρώτο της βήμα, που ήταν οι αυτοδιοικητικές εκλογές, εκεί αποδείχθηκε κάτι πολύ σημαντικό. Ενώ το ποσοστό του Αντώνη Σαμαρά είχε φτάσει στο 12-15, δεν θυμάμαι πώς, ήταν πολύ υψηλό. Ναι. Στις αυτοδιοικητικές εκλογές δεν ξέραν ποιος είναι δικός τους, για να πάνε να τον βρούνε, να τον κάνουν, να φτιάξουν ένα ψηφοδέλτιο. Ήταν τρομακτικό. Δηλαδή, ο κόσμος πήγε, ψήφισε τότε κρυφά, χωρίς να εκδηλώνεται, χωρίς να αλλά κάνει, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί ήταν εσωκομματικός ο πόλεμος. Βέβαια, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, καμία σχέση με εκείνη η εποχή με τη σημερινή. Ήταν πολύ ας πούμε, σήμερα βλέπω ένα πρωτοκλασσάτο αυτοδιοικητικό στέλεχος σε υψηλό επίπεδο να βάζει post στη σελίδα του με τον Αντώνη ρε. Ναι, άρα τώρα πλέον μπορεί ο καθένας να εκφράζει το πώς γουστάρει. Έτσι δεν είναι? Ναι, θεωρητικά ναι. Θεωρητικά μπορεί να εκφράζει το πώς γουστάρει. Τη συνέχεια θα δούμε και το τέλος.
Λοιπόν, και εμείς με τον Αντώνη, λοιπόν, για το ρεπορτάζ, όχι για άλλο. Εσείς να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι μες στο επόμενο podcast.